του ΔΣ και η πρόεδρος της Βουλής. Υπάρχει μια σημαντική εξέλιξη, θυμάμαι πολύ καλά την είχαμε ξανασυζητήσει, σε σχέση με τους Κύπριους φοιτητές στην Ελλάδα. Είναι αυτό που είχατε ψάξει και είχατε ζητήσει επιτακτικά τότε. Πείτε μας την εξέλιξη. Και σας ευχαριστώ πολύ που με ρωτάτε γι' αυτό, γιατί πραγματικά είμαι πολύ ικανοποιημένη για αυτή την εξέλιξη. Το τρέχαμε 2 χρόνια, θέλω να θυμίσω, τότε που θυμάμαι είχα λάβει προσωπικά τηλεφωνήματα από πάρα πολλούς φοιτητές, φοιτήτριες, γονείς για το γεγονός αυτό ότι δεν είχαν το δικαίωμα ή δεν τους προσφερόταν ως δικαίωμα η ενδονοσοκομιακή περίθαλψη, γιατί έπρεπε να εξασφαλίσουν αυτό το περιβόητο άμκα, δηλαδή τον αριθμό κοινωνικών ασφαλίσεων, που ξέρετε ότι αυτό ήταν αδύνατο για τους φοιτητές μας. Από την πρώτη στιγμή προβήκαμε σε διάφορες ενέργειες. Θέλω να θυμίσω ότι είχα αποστείλει και σαν πρόεδρος της Βουλής επιστολές, αλλά και στη συνέχεια ως πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού. Είχα κατηδίαν επαφές με τον Υπουργό της Παιδείας, τον κύριο Κερακάκη, και τον ευχαριστώ γιατί όχι μόνο για αυτό το ζήτημα, αλλά και για τα άλλα 2 ζητήματα που αφορούσαν τους εθνοφρουρούς μας και την ημερομηνία εγγραφών τα είχε διευθετήσει. Και τελευταίο συνάντηση βεβαίως και με τον πρώην Υπουργό Εργασίας, νυν Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Γι' αυτό είχαμε το πρώτη κοινή υπουργική απόφαση από 9 υπουργεία σε σχέση με τους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το άμκα, και στη συνέχεια την ειδική ρύθμιση για τους φοιτητές, για τους Κύπριους φοιτητές στην Ελλάδα, και πραγματικά χαίρομαι που με τη διευκρινιστική εγκύκλιο επιτέλους λύνεται ένα ζήτημα, και επιτρέψτε μου και με δική μας παρέμβαση, και είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένη γι' αυτό, επιλύεται ένα ζήτημα που αφορά τους φοιτητές μας. Δεν χρειάζεται, θεωρώ, να επιχειρηματολογήσω και να τονίσω πόσο σημαντικό είναι να υπάρχουν μειώσεις στις τιμές, να έχει το δικαίωμα, να έχουν οι φοιτητές μας αυτό το δικαίωμα σε μόνιμη βάση ενδονοσοκομιακής περίθαλψης, και πραγματικά είναι με ιδιαίτερη ανακούφιση και ικανοποίηση που χαιρετίζουμε αυτή την απόφαση εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης. Πάμε και στα υπόλοιπα θέματα. Άλλο ένα καράβι με 40 ανθρώπους έρχεται στην Κύπρο. Τι πρέπει να κάνει ο πρόεδρος με το μεταναστευτικό? Και αν έπρεπε να κάνει κάτι πιο δραστικό, κυρία Δημητρίου? Είναι πολύ ανησυχητική η κατάσταση, και νομίζω ότι δεν το εκφράζω μόνο εγώ, το εισπράττουμε καθημερινά από τους πολίτες. Πρέπει να γίνουν πολλά και διάφορα. Ήδη εμείς έχουμε προβεί σε μια σειρά, αν θέλετε, μέτρων. Σίγουρα δεν μπορεί να λυθεί αυτό το θέμα ούτε με συνθήματα, ούτε με αρνητισμό, ούτε με οτιδήποτε το οποίο πραγματικά δεν μετουσιώνεται σε πράξη και αποτέλεσμα, για να μιλήσουμε πραγματικά για μειώσεις μεταναστευτικό ροό, για να σταματήσει η Κύπρος να θεωρείται ελκυστικός προορισμός. Ήδη θεωρούμε ότι το πρώτιστο, το έχω πει και χθες στις δηλώσεις μου, είναι να αρθεί πάρα αυτά το καθεστώς της νομικής προστασίας, της αυτόματης νομικής προστασίας των Συρίων. Ήδη συντονίζουμε επαφές με ομολόγους μου, ήδη συντονίζουμε επαφές με την ίδια την πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Πρέπει να σταματήσει με άλλες χώρες που έχουν ακριβώς το ίδιο θέμα. Ο κύριος Μαυρίδης, ο Ευρωβουλευτής, λέει ότι πρέπει να κλείσουμε τα σύνορα με τον Λίβανο. Μα πώς να τα κλείσουμε? Είναι γι' αυτό χθες που είπαμε ότι πρέπει ειδικά τα σκάφη, και ζητήσαμε εξηγήσεις από την κυβέρνηση. Ξέρουμε πολύ καλά ότι αγοράστηκαν σκάφη για να μπορέσουν ακριβώς να περιπολούν επί της θαλάσσης. Τι έγιναν αυτά τα σκάφη, πώς χρησιμοποιούνται? Είχα χθες και μια συνάντηση με την πρέσβυρα του Λιβάνου ακριβώς για αυτό το σκοπό και πώς το αντιμετωπίζουμε. Και σίγουρα πρέπει να εφαρμοστεί η συμφωνία, η οποία έχει επαναβεβαιωθεί το 2020 με τον Λίβανο, και να δούμε πώς χειριζόμαστε αυτή την κατάσταση. Πέραν τούτου, έχει πολλά άλλα που πρέπει να γίνουν ταυτόχρονα, και έχουμε πει, για παράδειγμα, οι κλειστές δομές προχωρούν. Έχουμε εξασφαλίσει μια χρηματοδότηση της τάξης των 80 εκατομμυρίων. Κλειστή δομή τι είναι, για να γνωρίζουν και οι πολίτες? Είναι ένας χώρος στον οποίο ως ότου θα προχωρήσει πολύ γρήγορα, και να θυμίσω εδώ ότι προχωρήσαμε και σε συνταγματικές νομοθετικές ρυθμίσεις και σε νομοθετικές ρυθμίσεις για να ελαχιστοποιηθεί ο χρόνος που χρειάζεται για να εξετάζεται μια αίτηση. Αν κάποιος δικαιούται, δεν δικαιούται, και αυτόματα να αναφεύγει, να απελάβνεται από την Κύπρο. Με τον ίδιο τρόπο πρέπει να γίνουν συμφωνίες με χώρες όπως τις προάλλες έγινε στην Αίγυπτο, με την Αίγυπτο.
Ναι, αλλά πρέπει να τα δούμε. Τα πλοία έρχονται συνεχώς, αυξάνεται όλη αυτή η κατάσταση. Και γι' αυτό έχει αρκετό καιρό που φωνάζουμε, αγαπητέ μου Νικήτα, γιατί εμείς προειδοποιούσαμε για μια νέα ενδεχόμενη μεταναστευτική κρίση, ειδικότερα με το τι συμβαίνει στη Γάζα, που δυσκολεύει ακόμη περισσότερο. Τότε είδατε την πρέσβυρα του Λιβάνου, έχετε επικριθεί, αυτό σας ενόχλησε? Γιατί δεν δικαιούται η πρόεδρος της Βουλής να συναντηθεί με την πρέσβυρα? Καθημερινά σχεδόν έχω συνεχείς επαφές. Επικρίθηκα για ποιο λόγο? Τότε έπρεπε να το κάνει σε επίπεδο κυβέρνησης να γίνει αυτή η συνάντηση, όχι σε επίπεδο... Ναι. Είναι η Βουλή των Αντιπροσώπων, έχει θεσμικό κοινοβουλευτικό ρόλο να επιτελέσει μέσω της κοινοβουλευτικής διπλωματίας. Να αναλάβουμε όλοι πρωτοβουλίες και να βγούμε μπροστά. Εμείς δεν διεκδικούμε την αποκλειστικότητα. Εμείς διεκδικούμε ακριβώς και αναλαμβάνουμε ευθύνες για να βοηθήσουμε την χώρα μας και την πατρίδα μας όταν το χρειάζεται. Όταν το επιζητούν από εμάς οι πολίτες. Και ακόμη περισσότερα θα κάνουμε και σε ακόμη περισσότερες δράσεις θα προβούμε. Γιατί αυτό απαιτείται να γίνει τη δεδομένη στιγμή. Συντονισμός όλων. Το θέμα δεν είναι ποιος. Τις λύσεις. Περιμένουμε τις λύσεις και εμείς και η κοινωνία. Εμείς έχουμε εισηγήσεις, αγαπητέ μου Νικήτα, και ως Κοινοβούλιο, ως Βουλή των Αντιπροσώπων. Ναι, αλλά και οι εισηγήσεις να πιάσουν τόπο, να δουλέψουν και να δούμε αποτέλεσμα. Από όπου και αν προέρχονται οι εισηγήσεις, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο τώρα. Ακριβώς αυτό. Ναι. Δηλαδή, ο ρόλος μας στην πολιτική δεν είναι απλά να πηγαίνουμε στα πάνελ και να λέμε πρέπει να γίνει το ΑΒΓ ή ακόμη χειρότερα, μην έχουμε να εισηγηθούμε τίποτα, απλά να λέμε ότι είναι όλα μαύρα και άραχνα και δεν μπορεί να αντιμετωπιστούν. Όχι. Εμείς έχουμε συγκεκριμένες θέσεις και προτάσεις. Εξάλλου, τις προηγούμενες των ημερών, νομίζω είδατε πόσο έντονα βγήκαμε για αυτό το ζήτημα και θα συνεχίσουμε όλες τις υπόλοιπες μέρες και βεβαίως έχουμε και θεσμική υποχρέωση. Αυτό θα κάνουμε και αυτό κάνουμε και μέσω της Βουλής των Αντιπροσώπων. Και θα εξακολουθήσω να συναντιέμαι και με την πρέσβυρα του Λιβάνου και με όποιους χρειαστεί, όπως επίσης θα συντονίσουμε προσπάθειες και δράσεις μέσα και από τους θεσμούς τους οποίους συμμετέχει η Βουλή των Αντιπροσώπων. Σε λίγες μέρες θα βρίσκομαι προσωπικά για τη Σύνοδο των Προέδρων των Βουλών στην Ισπανία. Βεβαίως θα θέσω πρώτη σε αυτό το ζήτημα, ειδικά συντονισμό με τις λεγόμενες χώρες πρώτης εισόδου, γιατί είναι και άλλες χώρες που αντιμετωπίζουν αυτό το θέμα και να μην ξεχνάμε ότι στόχος τους είναι να στην Ευρώπη όλους αυτούς τους παράτυπους παράνομους μετανάστες. Άρα πρέπει να σταματήσει η Κύπρος, η Ευρώπη να θεωρείται ο προορισμός, ο ελκυστικός προορισμός και χρειάζονται συγκεκριμένα βήματα από όλους προς αυτή την κατεύθυνση. Και βεβαίως χρειαζόμαστε απαντήσεις για εφαρμογή των συμφωνηθέντων, για να δούμε μέχρι πού βρίσκονται όλα αυτά τα οποία έχουν ήδη δρομολογηθεί και ναι, να δούμε πώς πραγματικά σταματάμε όλο αυτό το οποίο επιχειρείται. Μία τελευταία ερώτηση. Τι γνωρίζετε για την πρόταση Γκουτέρες? Για ποιες από όλες τις προτάσεις? Εννοείται για όλα αυτά τις διευκρινιστικές? Ναι, αυτό το τελευταίο, ναι. Δεν γνωρίζουμε απολύτως τίποτα, γιατί δεν έχει γίνει Εθνικό Συμβούλιο για να ενημερωθούμε. Γνωρίζουμε μόνο ότι βλέπουμε δημοσιευμένο. Και αυτό από μόνο του, ας μου επιτρέπουν να πω ότι είναι ένα ζήτημα σοβαρό. Δεν μπορεί εμείς που λέμε ότι προβαίνουμε σε άλλες πρωτοβουλίες. Βλέπετε τις επαφές που είχαμε με τουρκοκυπριακά κόμματα. Είναι οι θέσεις μας τώρα. Είναι η συζήτηση που κάνουμε στα ίδια τα ευρωπαϊκά θέσμια. Είναι τώρα η συζήτηση που κάνουμε για τις επερχόμενες ευρωβουλευτικές. Πώς λοιπόν θα συζητήσουμε? Και ο ρόλος μας στην πολιτική είναι να έχουμε εισηγήσεις όταν δεν έχουμε ενημέρωση. Πόσο μάλλον για το πιο σημαντικό ζήτημα του τόπου, που είναι το κυπριακό. Για μας ακόμα και τα διαδικαστικά έχουν τη σημασία τους. Δεν είναι τώρα. Έχει αρκετό καιρό που εμείς θεωρούμε ότι πρέπει λόγω και των εξελίξεων να συγκαλείται σε τακτά χρονικά διαστήματα το Εθνικό Συμβούλιο και γι' αυτό το τονίζουμε ξανά και ξανά. Η συνεννόηση είναι το α και το ω στην πολιτική και χρειαζόμαστε στρατηγική και όραμα για όλα τα ζητήματα, πόσο μάλλον για το Κυπριακό. Κυρία Δημητρίου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.